Για σε όλους, εδώ πέρα έχω το Blackview Ultra. Είναι ένα πολύ καλό κινητό, απομίμηση του iPhone 6, Android, αλλά έχει απομίμηση των iOS, οπότε θα φαίνεται σαν iPhone. Κάνει 150 ευρώ στη ΣΥΤΑ, μπορείτε να το πάρετε με εγγύηση, δεν θα σας προτείνω να το πάρετε από το ίντερνετ. Λοιπόν, να περάσουμε λίγο στα χαρακτηριστικά του. Είναι 4,7 inch να πω. Είναι 1280 επί 720 HD ανάλυτη. Λοιπόν, 1,3 GHz, 5 MP μπροστινή και 13 πισινή. Παίρνει microSD μέχρι 32 GB, 1 GB RAM και 8 GB ROM. Φακό έχει, είναι dual SIM, έχει GPS, hot node για να μεταφέρουμε αρχεία από ένα κινητό σε άλλο, μπορείτε και από άμα είχα iPhone, παράδειγμα εγώ είχα, ράδιο, μουσική και wifi, εντάξει, όπως όλα. Ας περάσουμε λίγο μέσα. Καταρχήν εγώ το πήρα πριν μια εβδομάδα, οπότε λείπουν κάποια πράγματα, αλλά δεν πειράζει, θα σας πω τι λείπει. Και δεν είναι όπως το πήρα, δεν πειράζει. Να πω ότι το έχω σε χρυσό εδώ. Εδώ πέρα είναι οι οδηγίες. Δεν χρειάζεται να τις ανοίξουμε, εντάξει. Και να το κινητό, εγώ του έχω τοποθετήσει μια μεμβράνη, άμα δείτε, με γυαλί, οπότε δεν θα να μην σπάει, άμα δεν έχει κάτι καρτσουνιές. Από πίσω να το εδώ. Και εδώ πέρα βλέπουμε είναι το ηχείο, τα ακουστικά, εδώ πέρα μικρόφωνο και υποδοχή του USB. Εδώ πέρα τα κουμπιά δυναμώνοντας και να δυναμώνουμε. Εδώ πέρα βέβαια βλέπουμε ότι δεν έχει το κουμπάκι αυτό, αλλά δεν πειράζει. Κάμερα όπως είπα 13 MP, μπροστινή 5. Και εδώ πέρα εντάξει το κουμπί. Το αφήνουμε λίγο στην άκρη. Έχω εδώ πέρα και τη θήκη αυτήνα. Βέβαια εντάξει ήταν λίγο σε καλύτερη κατάσταση. Εδώ πέρα το... Είναι φυσικά ότι έχουν και τα άλλα τα κινητά, αλλά δεν μπορώ να σας τα δείξω τώρα γιατί εντάξει τα έχω ανοίξει και εγώ, δεν πειράζει. Ας περάσουμε στο review του κινητού λίγο. Μισό λεπτό και ας το ανοίξουμε. Να πω επίσης ότι υποστηρίζει Android, αλλά έχει στις ρυθμίσεις μία ρύθμιση των iOS για να το ενεργοποιήσετε και να φαίνεται σαν iOS. Θα δούμε όταν ανοίξει. Εμένα φαίνεται λίγο χαρτονισμένο με τη μεμβράνη, αλλά εντάξει είναι γυαλί, οπότε δεν πειράζει. Καθυστερεί λίγο να ανοίξει, αλλά εντάξει, μετά είναι γρήγορα. Να το. Εδώ πέρα θέλει να πατήσει λίγο το πιν μου μισό λεπτάκι. Ωραία. Έχω και πιν μέσα, εδώ πέρα. Και έχω βάλει ένα φόντο εγώ πίσω να φαίνεται σαν iPhone. Είναι έτσι τα αρχεία κανονικά. Βλέπουμε εδώ πέρα πως είναι. Και άμα δείτε εδώ πέρα, μισό λεπτάκι, δώστε μου, θα μπούμε στις ρυθμίσεις. Έχει φυσικά όπως είπα και το Auto-Touch, είναι αφήσει και πίσω. Και εδώ πέρα θα σας δείξω πως ανοίγουμε αυτό εδώ το iOS, ok, θα κλείσει και μόλις θα ανοίξει θα είναι σαν iPhone. Θα καθυστερήσει λίγο, αλλά δεν πειράζει. Το μόνο του ελάττωμα είναι ότι αργεί λίγο παραπάνω. Αλλά και το iPhone 6 μην φανταστείτε ότι πάει πιο γρήγορα. Εγώ θα σας πω να μην πάρετε το iPhone 6 τώρα. Είναι αρκετά καλό και αυτό, γιατί θα πληρώσετε πολύ λιγότερα. Και οι άλλοι θα νομίζουν πάλι πως έχει το iPhone 6. Λοιπόν, να το. Εδώ πέρα βλέπουμε πως είναι σαν το iPhone τώρα. Βλέπετε εδώ. Είναι κανονικά. Μέχρι και οι ρυθμίσεις. Βλέπουμε πως είναι σαν iPhone. Όπα, μισό λεπτό. Το pin. Βλέπουμε πως μέχρι και οι ρυθμίσεις. Βλέπουμε πως είναι σαν iPhone. Όπα, μισό λεπτό. Το pin. Βλέπουμε πως μέχρι και οι ρυθμίσεις. Βλέπουμε πως είναι σαν iPhone. Όπα, μισό λεπτό. Το pin. Βλέπουμε πως μέχρι και οι ρυθμίσεις. Βλέπουμε πως είναι σαν iPhone. Όπα, μισό λεπτό. Το pin.
Να σας δείξω επίσης πώς. Έτσι γίνονται και τα μηνύματα κανονικά. Δεν πειράζει. Και το τηλέφωνο γίνεται σαν iPhone. Και δηλαδή όλα γίνονται σαν iPhone. Όλα, και τα αρχεία και όλα. Και βλέπουμε και η μπάρα εδώ έτσι είναι. Και εδώ πέρα έτσι είναι. Ο φακός μπορούμε να δούμε πως είναι αρκετά δυνατός εδώ πέρα. Δεν φαίνεται πολύ βέβαια από την κάμερα, αλλά δεν πειράζει. Μπορούμε να δούμε την κάμερα εδώ πέρα πως είναι... μισό λεπτό. Βλέπουμε πως είναι αρκετά καθαρή. Αλλά την άλλη δεν μπορώ να τη δείξω γιατί η κάμερα το θολώνει λιγάκι, δεν πειράζει. Έτσι γίνονται όλα και εκτός από τη συλλογή, την κάμερα, ναι, όλα τα άλλα είναι σαν κανονικά τα iPhone. Είναι πολύ γρήγορα, εντάξει, στην αρχή ελπίζω μην σας κάνει κολλήματα, εμένα λίγο στην αρχή μου έκανε, αλλά τελικά έφταγα εγώ, κατέβασα κάποια προγράμματα. Και να σας προτείνω μην κατεβάζετε σε κανένα κινητό προγράμματα CM Security, CCleaner, Battery Saver και όλα αυτά είναι ψέματα. Κολλάνε το κινητό σας, εμένα νόμιζα ότι φταίει το κινητό, πήγα να το πετάξω. Δεν αξίζει καθόλου να κατεβάσετε τέτοια, θα κολλάει πάρα πολύ. Είναι όπως είπα πάρα πολύ γρήγορο και η κάμερα ανοίγει από εδώ φυσικά, όπως βλέπουμε, αλλά εντάξει. Ας το δούμε και από κοντά λιγάκι. Το μόνο κακό είναι εδώ πέρα, αυτό είναι λίγο πιο παχουλό, αλλά δεν πειράζει. Μπορείτε επίσης να βάλετε ένα αυτοκόλλητο μήλο εδώ πέρα να παραγγείλετε και να το κολλήσετε για να φαίνεται κανονικά σαν iPhone πάλι. Να πω επίσης πως από πίσω ανοίγει και να το ανοίγετε από αυτή τη μεριά, όχι από τις κάμερες αν πάρετε, γιατί θα σπάσει η κάμερα. Σιγά σιγά και να το. Εδώ πέρα βλέπουμε ότι παίρνει μία μικρή SIM, πάλι καλά παίρνει και μικρή και μεγάλη, οπότε εγώ από το παλιό μου κινητό το iPhone 4 έβαλα τη μικρή κατευθείαν εδώ και δεν χρειάζεται να δώσω το πέρα. Έχω βάλει microSD 8 GB, βλέπουμε την μπαταρία του είναι Blackview και είναι αρκετά ελαφρύ, αλλά εντάξει όχι σαν και τα άλλα τα κινητά, αλλά είναι. Βλέπουμε εδώ πέρα να το touch που συνδέεται λογικά εδώ πέρα. Θα το βάλουμε πάλι πρώτα την κάμερα, με την κάμερα πρώτα και εντάξει αυτό ήταν. Είναι όπως είπα πολύ καλό κινητό και γρήγορα, αξίζει να πάρετε αυτό και να μην πάρετε iPhone. Γεια σας.